Το νεφος καπνού μειώνεται, ας το κάνουμε παρελθόν, αναφέρουν 6 σύλλογοι λίγες εβδομάδες μετά την εφαρμογή του νόμου της απαγόρευσης του καπνίσματος στα καταστήματα εστίας και αναψυχής στην Πάτρα. Η αλήθεια είναι ότι 33 χρόνια τώρα με τον αντικαπνιστικό το κάναμε σαν όνειρο, το φανταζόμαστε αυτό. Εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση, πήγα σε ένα χωριό της Αιγιάλιας πρόσφατα, χτες, προχτές. Και στο καφενείο του χωριού υπήρχαν απαγορευτικές πινακίδες και επειδή είχε γίνει έλεγχος, τον τηρούσαν τον νόμο. Πόσο μάλλον η Πάτρα μας, η οποία είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδος και έχουν πάρει τα πρωτεία στην αντικαπνιστική εκστρατεία άλλες μικρότερες πόλεις που τις καμαρώνουμε και τις χαιρόμαστε, Καστοριά, Γιάννα, Τρίκαλα, και πρέπει και η Πάτρα να το εκτιμήσει. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί ο Σύλλογος των Εστιατόρων, το Διοικητικό του Συμβούλιο τουλάχιστον, εδώ και χρόνια πιστεύει ότι το περιβάλλον χωρίς καπνό είναι ποιοτικό περιβάλλον. Και το ποιοτικό περιβάλλον συνάδει με την παροχή των προσφερόμενων υπηρεσιών. Ένα καλό φαγητό συνδυάζεται πάρα πολύ καλά με ένα καθαρό περιβάλλον. Αυτοί που θέλουν να ονειρεύονται τους τεκέδες του 50 και του 60, δυστυχώς δεν έχουν παρακολουθήσει τις εξέλιξεις. Αντικαπνιστικός Σύλλογος Πάτρας κίνησε πρόταση. Κοινοτοπία, Σύλλογος Προστασίας Υγείας και Περιβάλλοντος, Κέντρο Υγείας Χαλανδρίτσας, Οικολογική Κίνηση Πάτρας και ο Σύλλογος Άλμα Ζωής Νομού Αχαΐας επισημαίνουν ότι έχει βελτιωθεί εντυπωσιακά το κλίμα ως προς την τήρηση του αντικαπνιστικού νόμου. Υπάρχουν όμως και αρνητικά σημεία, όπως για παράδειγμα την επανεμφάνιση που κάνουν τα τασάκια σε κάποια καταστήματα αργά τη νύχτα. Η κυρία Σημεωνίδου, με την οποία είμαστε σε ένα πάνελ πρόσφατα μαζί, μας βεβαίωσε. Και σας το βεβαιώνω και εγώ αυτό, γιατί μία από τους ελεγκτές δημόσιας διοίκησης είναι και μητέρα μαθήτρες του σχολείου μας. Οπότε είχα και κατηδίαν συζήτηση μαζί της. Ότι οι έλεγχοι δεν περιορίζονται στο ωράριο εργασίας της Διεύθυνσης Υγείας. Οι έλεγχοι γίνονται και τα απογεύματα και το βράδυ. Η συγκεκριμένη ελεγκτής μου είπε ότι τους τελευταίους ελέγχους τους έκανε 3 ώρα τη νύχτα. Κατά συνέπεια, δεν πρέπει κάποιοι να επαναπαύονται, διότι αν ας πούμε αυτό που επιδιώκουν να κερδίσουν με έναν καπνιστή πελάτη, το χάσουν με ένα πρόστιμο, δεν νομίζω ότι ωφελούνται σε τίποτα. Αλλά το σημαντικότερο είναι να κατανοήσουν ότι πρέπει να προσφέρουν ποιοτικές υπηρεσίες στους πελάτες τους, διότι η κοινωνία έχει αλλάξει. Η κοινωνία ζητάει καθαρό περιβάλλον, ακόμα και οι καπνιστές. Σε κάθε περίπτωση, οι 6 φορείς δηλώνουν πως θα υπερασπιστούν με κάθε νόμιμο δικαίωμα των πολιτών την προστασία της υγείας τους από το παθητικό κάπνισμα. 80% των καταστηματαρχών, από ό,τι μας έλεγε και ο πρόεδρος του Σκιανά, έχουν ευθυγραμμιστεί ακριβώς γιατί το πιστεύουν το μέτρο. Τώρα με το 20% πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο να το πιστέψουν και αυτοί. Πρέπει όμως να είναι συλλογική προσπάθεια και οι φορείς που υπογράφουν την διαμαρτυρία τη συγκεκριμένη. Αλλά έχουμε, παραδείγματος χάρη, απόντες πολύ σημαντικούς. Ο Δήμος, η Περιφέρεια, να βγουν, να κάνουν ανακοινώσεις. Να κάνει ανακοινώσεις ο Ιατρικός Σύλλογος, να κάνει ανακοινώσεις η Αντικαρκινική Εταιρεία. Είναι σημαντικοί φορείς οι οποίοι πρέπει να δώσουν το παρόν και να συστρατευτούν με αυτή την προσπάθεια που μας αφορά όλους. Τον επόμενο χειμώνα θα έχουμε εξοικειωθεί με την κατάσταση αυτή. Γιατί ένας συνάδελφός σας, δημοσιογράφος, είχε πει πόσους Οκτώβριδες θα περιμένουν. Εγώ λέω μια φορά έγινε η Οκτωβριανή Επανάσταση και άλλη μια φορά θα γίνει από τους καπνιστές. Όπως επίσης μια φορά έγινε έξοδος του Μεσολογγίου και άλλη μια φορά γίνεται η έξοδος των μη καπνιστών. Γιατί οι μη καπνιστές πραγματικά νιώθουν τώρα άνετα να πάνε σε ένα μαγαζί να φάνε. Γιατί εγώ βγήκα την προηγούμενη Παρασκευή που εφαρμόστηκε το μέτρο για πρώτη φορά. Όχι για πρώτη φορά, εντάξει, πρώτη Παρασκευή τέλος πάντων. Και είδα ανθρώπους που δεν βγαίνανε καθόλου. Ήταν αποκλεισμένοι στα σπίτια τους.